Για να θυμηθώ μια-δυο ακόμα κινήσεις σας που δείχνουν σκληρή δεξιά τοποθέτηση, θα έλεγα ακροδεξιά τοποθέτηση. Εγώ διαφωνώ. Το είπατε, εσείς χαρακτηρίζετε τον εαυτό σας κεντροδεξιά. Ή δεξιά, να με πει κάποιος, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το κεντρό το διαπραγματεύεστε. Φιλελεύθερη οικονομία, κύριε Χατζηνικολάου, δεν έχει κανένα άλλο κόμμα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ναι. Πάντως σας έχω ακούσει να ζητάτε την κατάργηση του Athens Pride. Σας έχω ακούσει να λέτε ότι κακώς είχαμε εθνικό πένθος στην κηδεία του Σιμίτη. Άγρια πράγματα. Επιθετικά. Λογικά. Αυτά δεν υπάρχει κάποια ταμπέλα στην οποία πρέπει κάποιος να βάλει. Είναι τα λογικά. Είναι τα λογικά όταν υπάρχουν μικρά παιδιά, όταν υπάρχουν συγκεκριμένες αξίες, όταν γνωρίζουμε όλοι ότι τα παιδιά αυτά δεν μπορεί να βρίσκονται αντιμέτωπα όπως έγινε για παράδειγμα στους Ολυμπιακούς στο Παρίσι, να κάθονται μπροστά από τους